Καλώς ορίσατε στο νέο podcast «Νίκες μες στο γάλα», ένα podcast που βουτάει στα βάθη των κοινωνικών θεμάτων, των σχέσεων και των ανησυχιών, που όλοι έχουμε, αλλά λίγοι τολμάμε να συζητήσουμε. Είμαστε η Εύα και η Έλενα, δύο φίλες με μεγάλες απορίες, αλλά ακόμα μεγαλύτερη όρεξη να βρούμε απαντήσεις. Βάλτε τα ακουστικά σας, χαλαρώστε Και ελάτε να συζητήσουμε παρέα αυτά που όλοι σκεφτόμαστε. Λοιπόν, θέμα για σήμερα, κοινωνική πίεση για τους νέους 20s και 30s. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πάρα πολλές φορές προκύπτει στις συζητήσεις μας και η αλήθεια είναι ότι ήθελα από καιρό δηλαδή να είναι ένα από τα πρώτα μας επεισόδια, να σου πω την αλήθεια, του podcast, γιατί νομίζω ότι η πίεση γενικότερα, ειδικά στις γυναίκες, είναι τόσο μεγάλη και τόσο ανοριοθέτητη που πάρα πολλές οδηγούμαστε και πάρα πολλοί άνθρωποι γενικότερα, πολλές φορές και σε λάθος αποφάσεις λόγω αυτής της πίεσης. Εννοείται. Θέλω να σε ρωτήσω, όταν ακούς πίεση, κοινωνική πίεση, εσύ πώς το βιώνεις, τι σου έρχεται στο μυαλό? Νομίζω το πρώτο πράγμα που μου έρχεται είναι το κομμάτι των σπουδών και το κομμάτι της οικογένειας. Τι εννοώ με αυτό? Υπάρχει ένα κοινωνικό στερεότυπο και μία νόρμα, με το που πάμε 18, θα πρέπει οπωσδήποτε να μπούμε στο πανεπιστήμιο. Άλλο πάλι και τούτο. Θα πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε πτυχίο. Αν δεν έχεις πτυχίο, δεν αξίζεις καλά. Είναι δυνατόν. Πού πας χωρίς πτυχίο, τι θα γίνεις, εργάτης? Αν είναι δυνατόν, λες και αυτοί δεν έχουν ψυχή, ξέρω εγώ. Οπότε νομίζω ότι είναι άρρηκτα συνυφασμένο, η επιτυχία της ζωής είναι άρρηκτα συνυφασμένη με την απόκτηση πτυχίου. Και πτυχίου μάλιστα σε καλά επαγγέλματα, μια καλή σχολή, μια καλή δουλειά. Δηλαδή, νομίζω ότι τα πιο κλασικά είναι δικηγόρος, γιατρός, νομίζω ακόμη και τώρα. Πλέον υπάρχει και το πολυτεχνείο, πάρα πολύ. Να έχεις τελειώσει δηλαδή πολυτεχνείο, να έχεις τελειώσει νομική, να έχεις τελειώσει ιατρική. Αυτά θεωρούνται επιτυχία. Όλα τα άλλα, παρακάτω. Καταρχάς, αν μπεις στο πανεπιστήμιο, θεωρείς έξυπνος. Ναι. Θεωρείται ότι αξίζεις, ότι έχεις παιδεία. Ποιος έχει παιδεία, ρε? Που υπάρχουν τόσα άτομα με πτυχία και δεν έχουν καν βασικούς κοινωνικούς τρόπους. Δεν ξέρουν καν να φερθούν, ας πούμε. Ναι. Πολύ σημαντικό. Επίσης, νομίζω ότι, σε διακόπτω, αλλά νομίζω ότι η παιδεία είναι κάτι που επί της ουσίας δεν συνδέεται με τις σπουδές και με το σχολείο. Εννοείται. Δηλαδή να το πούμε και αυτό, ότι η παιδεία είναι το πώς έχεις μάθει να συμπεριφέρεσαι, η νοοτροπία που έχεις, τα οποία αυτά μόνο στο σχολείο που δεν αποκτιέται και στην εκπαίδευση γενικότερα. Και γενικότερα νομίζω η ελληνική οικογένεια γαλουχέτει στα παιδιά της με το «μπες ρε παιδί μου στη σχολή, πάρε το πτυχίο και μετά κάνε ό,τι θες». Δηλαδή που δεν έχει νόημα. Ναι, απλά θα ξοδέψεις 4 χρόνια σε κάτι που δεν σου αρέσει, απλά για να πεις ότι έχω ένα πτυχίο. Και κυρίως να διαλέξεις αυτό που είπες εσύ. Μία κατεύθυνση με υψηλό κύρος. Βέβαια, γιατί υπάρχει και η κοινωνική πίεση του πώς θα σε βλέπουν οι άλλοι. Και το πώς θα σε βλέπουν οι άλλοι είναι πολύ συνυφασμένο με τη δουλειά που θα κάνεις. Διάβαζα πρόσφατα ότι πάρα πολλοί άνθρωποι λέμε «είμαι το επάγγελμα». Δηλαδή, είμαι γιατρός, είμαι δικηγόρος, είμαι οικονομολόγος, είμαι υπάλληλος του τάδε κατάστημα. Στην πραγματικότητα όμως, ο πιο ορθός τρόπος, έλεγε το άρθρο που διάβαζα, είναι να πεις ότι εργάζομαι ως γιατρός, εργάζομαι ως δικηγόρος, γιατί σαν άνθρωποι είμαστε πολύ περισσότερα από το επάγγελμά μας. Όμως αυτό, εγώ δηλαδή όταν το διάβασα αυτό τώρα που σου λέω, με σόκαρε προς στιγμήν, γιατί ναι, και εγώ πάντα έλεγα είμαι αυτό, ανάλογα τη δουλειά που έκανα την εκάστοτε περίοδο. Όμως όχι, είμαι η Έλενα που εργάζομαι στο μάρκετινγκ ή εργάζομαι ως οτιδήποτε άλλο έχω εργαστεί. Δεν ταυτίζεσαι, προσπαθείς να διαχωρίσεις την ιδιότητα με το άτομο. Γιατί αν σκεφτείς, αυτό, το συνδέω τώρα με αυτό που μου έλεγες πριν για την οικογένεια, ότι η ευτυχία και η επιτυχία είναι τόσο συνδεδεμένη με τη δουλειά και με τη σχολή, που ξεχνάμε ότι είμαστε
άτομα με πολύ περισσότερο ενδιαφέροντα από την εργασία. Ναι, αυτό ισχύει. Νομίζω, είναι όλες αυτές οι προκαταλήψεις και το ότι κοιτάμε το φαίνεστε και όχι το είναι, όπως αυτό που προαναφέραμε, το να περάσεις σε μια καλή σχολή, να γίνεις γιατρός ή δικηγόρος, γιατί θεωρητικά ο δικηγόρος έχει πάρα πολύ κύρος. Ακριβώς. Και θα σας πω εγώ ότι τι θα κάνουμε, παιδιά, θα φάμε το κύρος μας. Εγώ που είμαι δικηγόρος, είδες, είπα είμαι δικηγόρος, και τι να το κάνουμε, παίρνουν πενιχρούς μισθούς, εργάζονται 15 ώρες τη μέρα, άθλιες συνθήκες, αλλά προφανώς λες, είμαι δικηγόρος. Και Σωστά. όλοι στην κοινωνία λένε, αυτός έχει πολύ κύρος. Είναι δικηγόρος. Δεν κοιτάμε την ουσία. Δηλαδή, αυτό πραγματικά εμένα με εξοργίζει πάρα πολύ. Αλλά το πιο βασικό είναι, νομίζω, ότι όχι τόσο το κομμάτι το επαγγελματικό, αυτό που καίει περισσότερο τους ανθρώπους, νομίζω είναι πιο πολύ το σχεσιακό. Δηλαδή, η κοινωνική πίεση ότι, ωραία, μπήκες στο πανεπιστήμιο, τέλεια, τελείωσες. Τώρα θα βρεις και μια καλή δουλειά, γιατί είναι όλα υποκειμενικά. Τι είναι η καλή δουλειά, τι είναι το καλό Πες ότι τη βρήκες την καλή δουλειά. Ποια είναι η καλή σχολή, ποιο είναι το καλό παιδί, δεν υπάρχουν αυτά. Μετά δεν θα βρεις και ένα παιδί. Και ένα καλό παιδί, μια καλή κοπέλα. Ναι, δεν θα παντρευτείς. Παντρεύτηκες, δεν θα κάνεις και ένα παιδάκι, μωρέ. Επειδή το θέλουν οι άλλοι. Εσύ μπορεί να μην τα θέλεις όλα αυτά, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Αυτό που λες είναι πολύ σημαντική κουβέντα, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι, και εγώ μπορώ να... Θα συμπεριλάβω τον εαυτό μου σε αυτό, γιατί για πολλά χρόνια ζούσα στον αυτόματο. Δηλαδή, έκανα αυτό που ήταν κοινωνικά αποδεκτό και όχι μόνο κοινωνικά και οικογενειακά αποδεκτό. Αυτό που περιέγραψες μόλις, μια καλή σχολή, μια καλή δουλειά, ένας καλός γαμπρός ή μια καλή νύφη. Όχι σύντροφος, γαμπρός και νύφη. Και μετά ένα παιδί και μετά ένα σπίτι, μάλλον πρώτα το σπίτι, μετά το παιδί, σε παρακαλώ. Ναι. Όλα αυτά μέχρι τα 30. Ναι, καλά, αυτό είναι το πολύ βασικό. Εμένα είναι το βασικό μου άγχος, το οποίο το ξεπέρασε, ευτυχώς. Νόμιζα ότι πρέπει να τα κάνω όλα μέχρι τα 30. Λες και μετά δεν υπάρχει ζωή, μετά πεθαίνεις από τα 30. Ναι, τα 30 είναι κόφτες. Πρέπει να έχεις το καλύτερο επάγγελμα, να έχεις πετύχει, να έχεις κάνει πάρα πολλά ταξίδια, να έχεις βρει τη σχέση στη ζωή σου, να έχεις παντρευτεί. Και φτάνεις στα 30 και λες, ούτε καν δηλαδή. Ναι, και στο κάτω-κάτω όλα αυτά δεν ήταν αυτά που θέλω εγώ. Ακριβώς. Ίσως τα θέλει η κοινωνία. Ακριβώς. Δηλαδή, ακόμη και στην επιλογή συντρόφου υπάρχει μια κοινωνική νόρμα ότι πρέπει να είναι καλό παιδί, πρέπει να έχει πτυχίο. Και τι σημαίνει καλό παιδί, ναι, μεταξύ. Αυτό. Ναι. Να μην έχει μόνο και ένα σπίτι, να μην βγάζει και κάποια χρήματα. Να μην έχει και ένα αυτοκίνητο. Ναι. Λες και ο άνθρωπος είναι καλός επειδή έχει ένα καλό σπίτι, ξέρω εγώ, ότι μπορεί να είναι ο χειρότερος άνθρωπος αυτός. Και εμένα αυτό που τώρα περιγράφεις με πιάνει ένα άλλο, ας το πούμε, παράπονο. Ότι σαν γυναίκες, έτσι μιλάμε τώρα ως γυναίκες, και οι άντρες σίγουρα βιώνουν τη δική τους πίεση, γιατί για να ταιριάξει σε αυτό το καλό που μόλις περιέγραψες, πρέπει και ο άντρας αντίστοιχα να είναι πολύ καλός, να έχει βρει την καλύτερη δουλειά μέχρι τα 30, να έχει μαζέψει τα λεφτά μέχρι τα 30, για να έχει βρει και την καλύτερη νύφη μέχρι τα 30. Να το πούμε και αυτό. Αλλά τώρα ως γυναίκες, έτσι, όπως το βιώνουμε, δεν μας έχουν μάθει όλα αυτά τα ωραία και καλά να τα φέρνουμε εμείς στη ζωή μας. Τα περιμένουμε εννοείς από κάποιον εξωτερικό παράγοντα. Τα περιμένουμε από έναν καλό άντρα, στην αρχή μάλλον από τους καλούς γονείς, οι οποίοι πρέπει να μας παρέχουν τα πάντα μέχρι να μας να βρεθεί ένας καλός άντρας, και αυτός ο καλός άντρας μετά να συνεχίζει να παρέχει. Δηλαδή η γυναίκα στις περισσότερες έτσι περιπτώσεις είναι απλά άγεται και φέρεται, δηλαδή από τους άλλους. Ναι, γιατί η Έλενα αυτό γινόταν για πάρα πολλά χρόνια και ουσιαστικά ήσουν κτήμα του πατέρα σου και μετά γινόσουν κτήμα του άντρα σου. Ακριβώς. Δεν είχες ελευθερία λόγου, δεν είχες ανεξαρτησία, δεν εργάζονταν, είχε αλλάξει αυτό, ευτυχώς που έχει αλλάξει. Βέβαια, σαν πεποίθηση, όσο κι αν θέλουμε να πιστεύουμε ότι έχουμε προχωρήσει, νομίζω ότι βαθιά μέσα μας υπάρχει ακόμα. Και βάζω και εμάς μέσα σε πολλά πράγματα. Υπάρχει κυρίως στην επαρχία. Θα σου πω ένα περιστατικό που μου συνέβη, παιδιά, και πρόσφατα στο χωριό. Δηλαδή, ήμουν με μία φίλη μου λίγο μεγαλύτερη σε ηλικία, τύπου 30-35, έτσι, η οποία δεν έχει παντρευτεί. Και είναι η κλασική ερώτηση, πότε θα παντρευτείς, πότε θα κάνεις παιδί. Μπορεί να μην θέλει να τα κάνει όλα αυτά. Δεν έχει σχέση, άρα δεν αξίζει, επειδή δεν έχει σχέση. Σωστά. Και
ήμασταν και περπατούσαμε στον δρόμο και της λέει μια γιαγιά, εσύ δεν παντρεύτηκες, δεν έφτιαξες τη ζωή σου. Φοβερό! Σοκ! Δηλαδή, Φοβερό. πρέπει να παντρευτείς, αλλιώς αν δεν παντρευτείς, δεν φτιάχνεις τη ζωή σου. Ναι, δεν είσαι η ζωή δεν φτιάχνει ευτυχισμένος. άμα δεν είσαι σε γάμο, Ο δηλαδή. γάμος είναι ταυτόσιμος, δηλαδή, και με την ευτυχία. Μμ. Δεν ξέρω, αλήθεια. Δηλαδή, Πόση πίεση μπορεί να βιώνει αυτή η κοπέλα, αλήθεια. ναι, γιατί δέχεσαι την κοινωνική αποδοκιμασία και το στιγματισμό. Ακριβώς. Δεν πας με την όρμα και δεν πας με τη μάζα. Ακριβώς. Πλέον έχουν λίγο τα όρια αυξηθεί, δηλαδή μπορείς να παντρευτείς και μέχρι 35, 40, αλλά μπορεί και να μην θες να το κάνεις αυτό. Ναι, μπορεί να θες να παντρευτείς και στα 50 και στα 60. Και ποτέ. Ναι, Το ακριβώς, θέμα είναι και να το ποτέ. κάνεις και να το κάνεις και συνειδητά, όπως επίσης και το παιδί, Μμ. που το θεωρούν αυτονόητο κάποιοι, ότι είναι στόχος ζωής, είναι αυτός σκοπός. Υπάρχει εννοείται χρονική και κοινωνική πίεση για τις γυναίκες, Βέβαια. πάρα πολύ, και δεν μπορούν να διανοηθούν ότι κάποιοι δεν θέλουν ή δεν μπορούν να κάνουν παιδιά. Ναι, παιδιά, υπάρχουν και αυτοί Ναι. και εγώ τους θαυμάζω γιατί έχουν μια συνειδητότητα και καταλαβαίνουν ότι έχει μια ευθύνη από πίσω όλο αυτό. Προφανώς. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο που λέμε του αυτοματισμού, του ότι όλα πρέπει να γίνουν τα κατακατάκα σε μια σειρά, είναι και το παιδί και δυστυχώς υπάρχουν ακόμα ζευγάρια και γυναίκες και άντρες που το παιδί τους σκέφτεται σαν ένα ακόμα box που πρέπει να κάνουν tick. Ναι. Tick the box και ένα από αυτά είναι και το παιδί. Ενώ δεν, όπως είπες και εσύ, υπάρχει τόση ευθύνη από πίσω. Καλή ευθύνη, ωραία ευθύνη, γλυκιά ευθύνη, αλλά είναι ευθύνη. Φέρνεις έναν άνθρωπο σε αυτή τη ζωή και έχεις την ευθύνη του πώς θα μεγαλώσει με υγιή τρόπο και όχι μόνο σωματικά, αλλά και ψυχικά. Πρότυπα, αξίες, να του παρέχεις ό,τι μπορεί να χρειάζεται. Δηλαδή, αυτό νομίζω πάρα πολλοί άνθρωποι δεν το σκέφτονται. Δεν το σκέφτονται, τα κάνουν έτσι αυτόματα. Δηλαδή, αυτόματα παντρεύονται, κάνουν παιδιά, γιατί έτσι τους είπαν, έτσι πρέπει, έτσι μάθαμε. Αυτό βλέπουν, αυτό αντιγράφουν. Αυτό έτσι μάθαμε οι περισσότεροι, σου λέει. Έλα μωρέ, 5 χρόνια είμαστε, δεν θα κάνουμε παιδί. Λες και ο χρόνος καθορίζει το πώς και αν θα κάνετε παιδί και αν μπορείτε να αντιπεξέλθετε σε αυτό. Και μετά, εγώ βλέπω και κάτι άλλο. Παρατηρώ. Δεν μου έχει συμβεί. Παρατηρώ ζευγάρια που συνειδητοποιούν, εφόσον έχει έρθει όμως το παιδί στον κόσμο, δυστυχώς, ότι τελικά δεν θέλουν να γίνουν γονείς. Και αυτό το έχω δει και σε γυναίκες, το έχω δει και σε άντρες, το έχω δει και ταυτόχρονα και στους δύο. Ότι συνειδητοποιούν ότι τελικά, εννοείται αγαπάνε τα παιδιά τους, δεν έχω δει γονείς που να μην αγαπάνε τα παιδιά τους, να σας πω την αλήθεια, αλλά συνειδητοποιούν ότι τελικά τους άρεσε που ήταν οι δυο τους, ας πούμε. Ή στη γυναίκα άρεσε που δεν ήταν μητέρα, αλλά δεν το είχε συνειδητοποιήσει έγκαιρα. Αυτό είναι αυτό που συζητάγαμε πριν ουσιαστικά, γιατί έλεγα στην Έλενα ότι έχουν μειωθεί οι γάμοι σε σχέση, ας πούμε, με το 2000, αλλά δεν έχουν μειωθεί δραματικά, γιατί έχουν αυξηθεί πάρα πολύ το σύμφωνο συμβίωσης, που είναι ένας εναλλακτικός τρόπος συμβίωσης. Άρα είμαστε λίγο πολύ το ίδιο. Το 2000 υπήρχαν 58.000 γάμοι, πλέον υπάρχουν 53.000 αν βάλεις και τα σύμφωνα συμβίωσης, γιατί και νομικά το σύμφωνο αναγνωρίζεται και ισοδυναμεί με γάμο. Απλά υπογράφηκε το 2015, δηλαδή είναι αρκετά πρόσφατο, ακριβώς. Καλά, για τους ομοφυλόφιλους να πούμε ότι έγινε πέρυσι. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, που υπάρχουν χώρες που το έχουν πάρα πολλά χρόνια, αλλά τέλος πάντων. Ας κρατήσουμε ότι έχει γίνει. Ναι, ας δούμε το θετικό τουλάχιστον. Ναι. Και εγώ βλέπω μια τεράστια ανάγκη και για συνύπαρξη και για ένωση. Απλώς το θέμα είναι ότι οι άνθρωποι χωρίζουν πολύ περισσότερο. Ναι, μεν παντρεύονται σχεδόν το ίδιο με παλιά, αλλά χωρίζουν το τετραπλάσιο. 4 φορές περισσότερο, συγγνώμη. Νομίζω μου είπες ότι περίπου 1 στους 2 γάμους καταλήγει σε διαζύγιο. Σωστά. Μου είπες, ναι. Και τις έλεγα εγώ μετά, γιατί μου τα είπε λίγο νωρίτερα αυτά τα νούμερα, ότι ναι, αλλά μήπως αυτοί οι γάμοι που χωρίζουν, που καταλήγουν μάλλον σε χωρισμό, είναι γάμοι ανθρώπων που παντρεύτηκαν πριν 20-25 χρόνια. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για ηλικίες που τώρα είναι στα 40 με 50 και συνειδητοποιούν πλέον ότι αυτές οι επιλογές που κάνανε κάποτε δεν είναι αυτό που θέλουν τώρα. Κοίτα, το 2000 δεν είναι τόσο παλιά. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι αυτό, να είμαι ειλικρινής. Έχω άλλη άποψη. Πιστεύω ότι απλά, εν έτη 2025, οι άνθρωποι είμαστε στην εποχή του εύκολου και του εύκολου αντικαταστατού.
Δηλαδή, ξέρω ότι θα βρω κάτι άλλο και δεν προσπαθώ, δεν παλεύω. Προφανώς, αν η επιλογή δεν σου κάνει, θα την αλλάξεις. Θα προσπαθήσεις όμως πρώτα. Το ακούω αυτό που λες. Το ακούω. Καταλαβαίνω πώς το λες, ότι οι άνθρωποι πλέον δεν προσπαθούν τόσο όσο παλιά και άρα δεν κρατάνε και οι γάμοι τόσο πολύ. Σωστά, γιατί μπορεί να έχουν αλλάξει και οι προτεραιότητες. Παλιά, στόχος ζωής ήταν ο γάμος. Πλέον, αν σκεφτείς, είμαστε τόσο πολύπλευροι και πολύπλοκοι, που έχουμε την κοινωνική εξέλιξη, έχουμε την επαγγελματική ανέλυξη, την προσωπική. Δηλαδή, σαν γυναίκες, έχουμε τόσους ρόλους, που κάπου πρέπει να χωλένεις. Οπότε, καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Δεν είσαι να είσαι σε όλα πάρα πολύ καλός. Προφανώς. Οπότε κάπου μπορεί να σε κουράσει και όλο αυτό. Οκ. Εγώ πάντως θα επιμείνω και θα πω πάλι ότι εμένα δεν με προβληματίζει τόσο το ότι υπάρχουν τόσα διαζύγια. Με ποια έννοια πάλι ξαναλέω, ότι ίσως το ότι υπάρχουν τόσα διαζύγια σημαίνει πλέον, θέλω να πιστεύω, θα το πάρω λίγο θετικά και αισιόδοξα, ότι οι άνθρωποι συνειδητοποιούν τι στα αλήθεια θέλουν και ναι, είναι δυσάρεστο ένα διαζύγιο, αλλά αν αυτό το διαζύγιο οδηγεί μετά σε κάτι καλύτερο, σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής και για τους δύο και για όποιον το επιχειρεί όλο αυτό, ίσως και να είναι καλό σημάδι. Σίγουρα, βέβαια, αφορμόμενοι με αυτό που είπες τώρα, να πούμε ότι και ένα άλλο σημείο της κοινωνικής πίεσης είναι ότι πρέπει να ξέρεις τη θέση της ζωής σου. Και ειδικά μέχρι τα 30, σε όλους τους τομείς. Ρε που ζείτε, ξυπνήστε λίγο. Δηλαδή, είμαι έξαλλη, δεν γίνεται αυτό. Καταρχάς, όχι μόνο πρέπει να ξέρεις τι θέλεις, πρέπει και να το έχεις δρομολογήσει, το πώς θα το αποκτήσεις. Και κυρίως πρέπει να το ψάχνεις. Έχω κλείσει τα 30 και είμαι... Εγώ όχι, μην με κοιτάτε, έχω πάρα πολύ δρόμο ακόμα. Έχει λίγο ακόμα, αλλά κοντεύει. Πάρα πολύ, δεν κοντεύω. Κοντεύεις, άστα αυτά. Λοιπόν, εγώ λοιπόν που έχω κλείσει και πρόσφατα τα 30 και αντιμετωπίζω πάρα πολλές φορές από μεγαλύτερης ηλικίας συνήθως ανθρώπους σχόλια του τύπου «Άντε τώρα με ένα καλό παιδί». Χωρίς να με ρωτάνε αν είμαι, δεν είμαι σε σχέση. Φίλοι, μπορεί να είσαι λεσβία τώρα, συγγνώμη κιόλας. Ναι. Όχι, το καλό παιδί είναι το κλασικό, οπωσδήποτε καλό παιδί. Που δεν μπορεί εγώ να μην ξέρουν αν είμαι ή δεν είμαι σε σχέση. Κανείς δεν το ρωτάει αυτό. Ή αν θέλω να μην είμαι σε σχέση. Και μετά, ειδικά αντιμετωπίζω έτσι ένα στερεότυπο όταν λέω ότι είμαι ανήπαντρη. Ότι είμαι ανήπαντρη, είμαι 30. Και έχω 2 γατιά. Καλά! Στα γατιά σεληνιάζονται. Και θα σου πάρουν δώρο μια βιβλιοθήκη με πολλά ράφια. Ακριβώς. Είναι δηλαδή αυτό, γελάω, πραγματικά γελάω πλέον. Στην αρχή με πείραζε, δεν σου κρύβω. Λίγο όταν μου κρίνανε, ας πούμε, την δική μου ευτυχία, γιατί είμαι ευτυχισμένη όπως είμαι. Μ' αρέσει αυτό που έχω. Δεν θέλω να... δεν μου λείπει κάτι με αυτή την έννοια. Χαζονευρίαζα, ρε παιδί μου. Τώρα γελάω και το διακομωδώ και μη σου πω ότι κάνω εγώ πρώτα τα σχόλια που μπορεί να κάνουν εκείνοι. Αλλά ναι, τα γατιά είναι σήμα κατά τεθέν. Εντάξει, νομίζω ξέρεις τι, εσύ έχεις δουλέψει με τον εαυτό σου και είσαι δυνατή και έφτασες στο σημείο να το διακομωδείς. Υπάρχουν όμως και άνθρωποι που δεν είναι τόσο δυνατοί, δεν έχουν τον ίδιο χαρακτήρα και πραγματικά, εκτός ότι ασκείται πολύ έντονη κριτική σε αυτό το κομμάτι, η κοινωνική πίεση θεωρώ ότι μπορεί να επιφέρει διατάραξη ψυχικής υγείας. Άγχος, κατάθλιψη, χαμηλή αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση. Βέβαια, γιατί σκέψου τώρα να έχεις μόνιμα ανθρώπους γύρω σου που να σου λένε ότι δεν είσαι καλή επειδή δεν έχεις κάνει όλα αυτά που πρέπει θεωρητικά να κάνεις. Βάλε λίγο, ξέρεις, τώρα το σκέφτομαι και σκέφτομαι πώς είναι να έχεις μόνιμα μπροστά σου ανθρώπους που να σου λένε «Άντε, πότε θα παντρευτείς» και να σου υπονοούν ότι δεν είσαι καλή επειδή δεν έχεις παντρευτεί. Και σε συγκρίνουν με άλλους. Ο φίλος σου παντρεύτηκε, ο φίλος σου έκανε παιδιά. Ακριβώς. Και ξέρεις τι, ακόμη και να μην το θες. Η αδερφή σου. Ναι. Κοίτα να δεις τι κάνει η αδερφή σου. Μπαίνεις στο τρυπάκι και λες «Κάτσε ρε φίλε», που σκέψου εμείς. Είμαστε και μικρές σχετικά, δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ πώς είναι ένας άνθρωπος στα 40, στα 50, που οι περισσότεροι του φίλοι μπορεί να έχουν παντρευτεί, να το βλέπω όλο αυτό και να μην το θες, αρχίζεις και το θες, επειδή... Και νιώθεις και άσχημα με τον εαυτό σου, αυτό που είπες, χαμηλή αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση, άγχος, φόβος,
κατάθλιψη. Πολύ. Δεν είναι τυχαίο όλο αυτό. Νομίζω τα 20s, δεν ξέρω, επιβεβαιώστε, είναι η χειρότερη δεκαετία. Γιατί ναι, πραγματικά δεν ξέρεις ποιος είσαι, πού πατάς, τι επάγγελμα θες, αλλάζουν συνέχεια οι φίλοι, οι σχέσεις. Με όσους έχω μιλήσει, μου λένε ότι τα 30s, 30 με 40, είναι από τις καλύτερες δεκαετίες. Θα σου πω. Τώρα μπαίνω σε αυτή τη δεκαετία, θα σε ενημερώσω. Λοιπόν. Αλλά κοίτα, σκεπτόμενοι αυτό που λες τώρα και κοιτώντας λίγο πίσω, γιατί φέτος, αλλάζοντας χρονιά, έκανα και μια δική μου προσωπική ανασκόπηση της προηγούμενης δεκαετίας που έχω ζήσει. Θα σου πω ότι ναι, είχαν πάρα πολύ άγχος τα 20s, πάρα πολύ αγωνία, το οποίο αυτό σιγά σιγά όχι ότι εξαφανίζεται, το άγχος και η αγωνία πάντα αντιμετωπίζεται όμως. Κάπως λίγο αρχίζει και γίνεται πιο διαχειρίσιμο, γιατί βλέπεις ότι εντάξει, παιδί μου, δεν θα πεθάνουμε κιόλας, δεν θα καταστραφεί και ο κόσμος, όλα γίνονται στο τέλος. Θα πεθάνουμε κάποια στιγμή και θα καταστραφεί και ο κόσμος, αλλά τέλος πάντων. Όχι όμως τώρα. Οπότε, αυτό που θέλω να πω έτσι είναι ότι ναι, υπάρχει αγωνία, δεν είναι όμως η χειρότερη δεκαετία, ίσως είναι η πιο φασαριόζικη και η πιο έτσι αβέβαιη δεκαετία. Εγώ απλά νιώθω, δεν ξέρω αν είστε κι άλλοι, πείτε μου, που έχετε αυτά τα άγχη, ότι θέλουμε να μείνουμε μόνοι μας, θέλουμε να έχουμε ένα μάξι, θέλουμε να έχουμε μια δουλειά, δεν μας αρέσει, αλλάζουμε, ξαναλάζουμε, το ψάχνουμε τα χόμπι μας, ψάχνουμε τελικά αν οι φίλοι μας καλύπτουν, ψάχνουμε σχεσιακά να βρούμε ποιος σύντροφος είναι αυτός. Τι μας ταιριάζει. Δηλαδή, είναι όλα ένα χάος. Ένα ερωτηματικό. Ναι, δηλαδή, το βιώνουμε μόνο εμείς ή υπάρχουν κι άλλοι άνθρωποι που είναι νομίζω είναι και φυσιολογικό. Και αν αυτό το αποδεχτούμε ως φυσιολογικό, δηλαδή, η αιτία των 20, τα 20's μας, είναι ok να μην ξέρεις. Είναι ok να ψάχνεσαι. Είναι ok να είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό όλα. Και είναι ok να μην έχεις βρει και τίποτα μέχρι τα 30. Δηλαδή, ας σπάσουμε λίγο αυτό το στερεότυπο ότι πρέπει μέχρι τα 30 να τα έχουμε κάνει όλα. Σωστά. Γιατί θα έχουμε έτσι και περισσότερη ψυχική ηρεμία και περισσότερη όρεξη να αναζητήσουμε αυτά που θέλουμε στην τελική. Το θέμα είναι όμως ότι αυτό θα το κάνουμε ενισχύοντας την αυτογνωσία μας, καλλιεργώντας την αυτοπεποίθησή μας. Οπότε, για να αντιμετωπίσουμε και να αντικρούσουμε την κοινωνική πίεση, πρέπει να λάβουμε και εμείς κάποια μέτρα. Είτε ακολουθώντας, μπαίνοντας σε ψυχοθεραπεία. Ναι, εντάξει, αυτό θα το λέμε σε κάθε επεισόδιο. Δεν είναι πανάκια, σαφώς. Όχι, αλλά είναι ένα εργαλείο. Ακριβώς. Είτε διαβάζοντας βιβλία, δουλεύοντας με τον εαυτό μας, σεμινάρια. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί όταν χτίζεις τείχος και έχεις αυτογνωσία και αυτοεκτίμηση, αυτό που είπες πριν, ό,τι και να σου πει ο καθένας, δεν θα σε κουμπίσει. Ακριβώς, δεν θα σε νοιάζει. Σε αυτό να προσθέσω ότι βοηθάει πάρα πολύ αν έχουμε και ένα έτσι σύστημα υποστήριξης, το λέω εγώ. Δηλαδή, 1, 2, 3 ανθρώπους με τους οποίους μπορούμε έτσι να συνομιλούμε πιο άνετα, πιο χαλαρά, να μας αποδέχονται. Μπορεί αυτό να είναι ένας δάσκαλος, ο γονέας, αν είναι ο γονέας, είναι ευτύχημα, να πούμε εδώ. Ένας φίλος, ένας σύντροφος, ένας συνεργάτης, μπορεί να είναι πολλοί άνθρωποι. Ακριβώς, όπου μπορούμε έτσι να συζητήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις, να ακουμπήσουμε λίγο τα άγχη και τις αγωνίες μας και να νιώσουμε ότι κάποιος είναι εκεί και για μας. Σωστά. Αυτό νομίζω βοηθάει πάρα πολύ. Νομίζω είναι ο διάλογος. Νομίζω ότι φοβόμαστε, επειδή έχουμε μεγαλώσει με την κριτική όλοι. Σωστά. Τι θα πει ο κόσμος, μην το πούμε παρά έξω. Έχουμε ένα πρόβλημα, μην το μοιραστούμε και μας σχολιάσουν. Οπότε το εσωτερικεύεις τόσο πολύ που σε πιέζει μετά. Ακριβώς. Πλέον πρέπει να ανοιγόμαστε, τα λέμε, τα βγάζουμε από μέσα μας και νιώθουμε πάρα πολύ καλύτερα. Με τις μύγες μες στο γάλα φτάνει στο τέλος του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που μείνατε και μας ακούσατε. Κάντε ένα σχόλιο από κάτω, τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι θα θέλατε έτσι διαφορετικό να ακούσετε και να δείτε. Κάντε και subscribe στο κανάλι μας και follow στα κανάλια μας TikTok και Instagram. Εύα, μου σε ευχαριστώ πολύ για αυτήν την ωραία κουβέντα. Και εγώ σε ευχαριστώ και να θυμάστε μέχρι την επόμενη φορά οι καλύτερες συζητήσεις ξεκινάνε απλά με μία ερώτηση. Κάντε την και θα δείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. I can't stand, jam, my man.